Πολύ μικρό μήνυμα θα ήθελα να διαβάσω, αδελφοί, από το Λόγο του Θεού. Από τη σελίδα 865 είναι το Ιώτα Ήτα κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον. 865 Ιώτα Ήτα από την αρχή. Και εκείνη την ώρα ήλθαν οι μαθητές προς τον Ιησού λέγοντες «Τι σάρα είναι μεγαλύτερος εν τη βασιλεία των ουρανών» και προσκαλέσας ο Ιησούς παιδίον έστησε αυτό εν το μέσο αυτών και είπε «Αληθώς σας λέγω, εάν δεν επιστρέψετε και δεν γίνετε ως τα παιδιά, δεν θέλετε εισέλθει στη βασιλεία των ουρανών. Ώστις λοιπόν ταπεινώσει αυτόν ως το πεδίον τούτο, ούτως είναι μεγαλύτερος εν τη βασιλεία των ουρανών. Και ώστις δεχτεί εν τη ούτων πεδίων εις το όνομά μου, εμέ δέχεται. Ώστις όμως σκανδαλίσει ένα των μικρών τούτων των πιστευόντων εις εμέ, συμφέρει σε αυτό να κρεμαστεί μήλου πέτρα επί των τράχυλων αυτού και να καταποντιστεί στο πέλαγος της θαλάσσης. Αμήν». Δυστυχώς εμείς οι άνθρωποι έτσι σκεφτόμαστε όλοι, αδελφοί. Αυτόματα πάει εκεί η σκέψη μας, ο χαρακτήρας του ανθρώπου, αυτά τα οποία έχουμε κληρονομήσει μέσα από, τι να πω, την αμαρτία που έχουμε κληρονομήσει. Το μυαλό μας πάει ποιος θα είναι ο μεγαλύτερος, αδελφοί. Αυτομάτως. Και έρχεται ο Κύριος, αδελφοί, που μας γνωρίζει πάρα πολύ καλά, γνωρίζει τη φύση μας, γιατί και αυτός ο ίδιος ο Θεός έγινε άνθρωπος με σάρκα, με οστά, περιεπάτησε σε αυτή τη γη και αυτός πειράστηκε κατά πάντα και αυτός. Μας γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Δεν μας παρεξηγεί ο Θεός, αλλά έρχεται να μας διδάξει ο Θεός και να μας πει ότι θέλεις να είσαι μεγάλος. Πού? Στη ζωή σου, στην εκκλησία, δεν ξέρω πού, στη δουλειά σου θέλεις να είσαι μεγάλος. Γιατί, αδελφοί, μετά από τόσο καιρό περιπατούσαν με τον Κύριο, βλέπαν τα θαυμάσια, βλέπαν έναν Κύριο να τους υπηρετεί, να τους πλένει τα πόδια κυριολεκτικά, αδελφοί, ο Θεός. Και αυτοί στο μυαλό τους δεν είχαν κάτι άλλο, είχανε «Τι σάρα είναι μεγαλύτερος εν τη βασιλεία των ουρανών». Είναι ο Πέτρος που πάει μπροστά, είναι ο Πέτρος που τον συστήνει ο Θεός, που είπε ότι επάνω σε αυτή την πέτρα εγώ θα χτίσω την εκκλησία μου και εννοούσε για το πρώτο του κήρυγμα που έκανε μετά την έλευση του Πνεύματος του Αγίου που σώθηκαν εκεί οι χιλιάδες των πιστών. Αυτό ήτανε. Μήπως είναι ο Πέτρος, μήπως θα είναι ο Ιάκωβος, μήπως θα είναι ο αδελφός του Κυρίου, μήπως θα είναι ο Ιωάννης, ο μαθητής της αγάπης που έπεφτε στην αγκαλιά του. Ποιος θα είναι τελικά στη βασιλεία των ουρανών, ο αρχηγός, αδελφοί? Έτσι σκεφτόμαστε, δυστυχώς. Και αυτά είναι τα οράματά μας. Μας ζούμε έναν πνευματικό κόσμο, αδελφοί. Ζούμε το Ευαγγέλιο, θα πρέπει να τα εξετάζουμε όλα πνευματικά. Και όμως αυτή η σάρκα μέσα μας αντιμάχεται με το πνεύμα, συνέχεια συγκρούεται και πολεμάει με το πνεύμα. Η σάρκα λέει «θέλω αρχηγία», το πνεύμα λέει «θέλω ταπείνωση». Και έρχεται ο Κύριος, αδελφοί, γιατί ο Κύριος μας διδάσκει με παραβολές, μας διδάσκει από την φύση, μας διδάσκει από την ίδια τη ζωή με παραδείγματα. Μπροστά μας φανερά βλέπει ένα παιδί ο Ιησούς Χριστός και του λέει «έλα εδώ εσύ παιδί μου, ελάτε και εσείς μαθητές, καθίστε εκεί γύρω γύρω όλοι». Και παίρνει το παιδί και το βάζει στη μέση, αδελφοί. Και τους λέει «αληθώς σας λέγω, αυτό που σας λέω είμαι Θεός, πάρτε το στα σοβαρά». Αυτό σημαίνει «αληθώς σας λέγω», «αλήθεια σας λέω». Εγώ λέω μόνο αλήθειες, μόνον εγώ μπορώ να πω αλήθειες, ο Θεός. Ανοίξτε τα αυτιά σας και ακούστε, μη σκέφτεστε ποιος θα είναι μεγαλύτερος από σας, αλλά εάν δεν επιστρέψετε, λέει ένας όρος, και δεν γίνετε ως τα παιδεία, δεύτερος, δεν θέλετε εισέλθει στη βασιλεία των ουρανών, και έχει τελεία το εδάφιο. Δεν το συζητάμε δηλαδή. Εάν δεν γίνετε σαν παιδιά, δεν επιστρέψετε πρώτα από αυτά που σκέφτεστε, από τον κόσμο, από τα παλιά, δεν επιστρέψετε και δεν ταπεινωθείτε σαν αυτό το παιδί,
δεν θα μπείτε στη βασιλεία των ουρανών. Μα Κύριε, εμείς είμαστε δίπλα σου, μπορούμε να εις το όνομά σου να εκβάλλουμε δαιμόνια, ακόμη και να θεραπεύουμε ασθενείς, και αυτό μας βάζει σε αυτούς τους όρους. Ναι, επιστροφή και ταπείνωση. Αυτό. Ώστις λοιπόν ταπεινώσει αυτόν ως το πεδίο τούτο, ούτως είναι ο μεγαλύτερος εν τη βασιλεία των ουρανών. Αυτός που θα ταπεινωθεί σαν αυτό το παιδί. Το παιδί αυτό το είδα, το φώναξα, ήρθε, υπάκουσε. Το έβαλα εδώ στη μέση να κάτσει, με άκουσε, κάθεται, με κοιτάει, περιμένει. Είναι αγαθό, είναι καλό, είναι στην αθωότητα αυτό το παιδί. Δεν έχει πονηριά, δεν κρατάει κακία, δεν μισεί, αλλά έχει ένα πάρα πολύ ωραίο χαρακτηριστικό, το οποίο πρέπει και εσείς να μιμηθείτε, τους λέει. Ποιο? Ξεχνάει αμέσως το παιδί, αδελφοί. Ξεχνάει το παιδί. Δεν θυμώνει, δεν κρατάει κακία. Έγινε κάτι εχθές, την επόμενη δεν το θυμάται. Συνεχίζει, παίζει, εκεί τα βλέπουμε τα παιδιά, τι ωραία. Τώρα μαλώνουν, μετά είναι αγκαλιασμένα. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριό μας, αδελφοί. Αυτό το παράδειγμα δίνει στους μαθητές. Και ώστις δεχτεί εν τούτο πεδίον εις το όνομά μου, εμέ δέχεται. Δεν θα εξουθενούμε κάποιον ο οποίος έχει αγαθά αισθήματα, δεν έχει κακία, είναι πολύ καλός. Δεν τον εξουθενούμε, αλλά θα τον δεχόμαστε. Θα τον δεχόμαστε. Είναι σαν να δεχόμαστε τον Κύριό μας. Ώστις όμως σκανδαλίσει ένα το μικρόν των πιστευόντων εις εμέ. Ένας αδελφός, μία αδελφή που έχει μοιάξει, που έχει ταπεινωθεί σαν ένα τέτοιο παιδί, και βλέπουμε ένα ταπεινό φρόνημα, ωραία. Και πάω και τον σκανδαλίσω, τον χτυπήσω, δεν ξέρω κι εγώ πώς. Συμφέρει, λέει, εις αυτόν να κρεμαστεί μήλου πέτρα επί των τράχυλων αυτού και να καταποντιστεί στο πέλαγος της θαλάσσης. Να είστε, λέει, πολύ προσεκτικοί, αυτό λέει, να μην σκανδαλίζουμε ο ένας τον άλλον, να προσέχουμε πώς θα συμπεριφερθούμε ο ένας τον άλλον. Το παράδειγμα αυτό, δηλαδή, Κύριε, θα ταπεινωθώ κάτω και στη βασιλεία των ουρανών ο Κύριος θα τα γυρίσει όλα ανάποδα και η κάτω θα είναι πάνω, αυτό μας λέει. Εάν τώρα είμαι κάτω ταπεινωμένος, στη βασιλεία των ουρανών θα βρεθώ επάνω. Θα με υψώσει ο Κύριος. Ώστις ταπεινώσει αυτόν, λέει, ο Κύριος θέλει τον υψώσει. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να υψωθούμε, αδελφοί. Τι σάρα είναι μεγαλύτερος εν τη βασιλεία των ουρανών? Αυτός που θα μπορέσει να ταπεινωθεί σαν ένα μικρό παιδί, αδελφοί, όχι ως προς την, ως προς την σοφία, αλλά να ταπεινωθεί, αδελφοί, καλοσύνη, αυτό λέει. Καλοσύνη, συγχωρητικότητα, αδελφοί, όχι πονηριά. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο για τα παραδείγματα που μας δίνει, αδελφοί, και ο Θεός να ευλογήσει και το υπόλοιπο της ώρας. Άμην. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Λίγα δάφια μέσα από το Λόγο του Θεού και θα κατέβω. Είναι σελίδα 1048, Β' Θεσσαλονικής, 1048, το εδάφιο 3 και 4. Οφείλουμε να ευχαριστούμε πάντοτε τον Θεό για εσάς, αδελφοί, καθώς είναι άξιον, διότι υπεραυξάνει η πίστη σας και πλεονάζει η αγάπη ενός εκάστου πάντων ημών εις αλλήλους, ώστε εμείς αυτοί καυχόμεθα για εσάς εν τες εκκλησίες του Θεού για την υπομονή σας και πίστην εν πάση της διωγμής σας και της λήψης τας οποίας υποφέρετε. Λέει ο Απόστολος Παύλος, οφείλουμε να ευχαριστούμε πάντοτε τον Θεό, λέει, για εσάς, αδελφοί, καθώς είναι άξιον, γιατί, διότι υπεραυξάνει η πίστη σας και πλειονάζει η αγάπη. Είναι πολύ ωραίο να, όχι μόνο να αυξάνει η πίστη μας, να υπεραυξάνει η πίστη μας και να πλειονάζει η αγάπη, όχι μόνο να έχουμε αγάπη, αλλά να πλειονάζει, να περισσεύει ενός εκάστου πάντων ημών εις αλλήλους. Η αγάπη μου και η πίστη μου
να υπεραυξάνει και να πλεονάζει για σένα. Η δικιά σου για μένα, για εις αλλήλους. Και είναι πολύ αναγκαίο αυτό να υπάρχει και να γίνεται, ώστε εμείς αυτοί καυχόμεθα δια σας στις εκκλησίες του Θεού. Για ποιο λόγο? Για την υπομονή σας. Είχανε πολύ υπομονή οι Θεσσαλονικείς. Είχανε, για να το αναφέρει, για την υπομονή σας και πίστη, και πίστη είχανε, λες, σε όλους τους διωγμούς σας και στις θλίψεις σας. Είναι αναγκαίο να έχουμε πίστη, να έχουμε υπομονή στις καταστάσεις, όταν περνάμε κάποια δύσκολη κατάσταση. Εκεί χρειάζεται υπομονή, λέει, και πίστη. Υπομονή για να μην τα παρατήσουμε, και πίστη να μην χάσουμε την πίστη, γιατί δεν περπατάμε δια της όψεως, δεν περπατάμε με αυτά που βλέπουμε, αλλά περπατάμε με αυτά που δεν βλέπουμε. Έτσι βαδίζουμε, με την ελπίδα ότι ο Κύριος θα κάνει μια μέρα την έκβαση, ότι ο Κύριος θα μας ευλογήσει, ότι ο Κύριος θα μας οικοδομήσει, ότι ο Κύριος θα μας παρηγορήσει, με αυτή την πίστη. Μα τώρα όλα τα βλέπω αρνητικά, δεν είναι ωραία, αλλιώς τα περίμενα, αλλιώς ήρθανε, περνάω σε μια κοιλάδα θλίψεως. Ναι, αλλά πιστεύω ότι μια μέρα ο Κύριος θα κάνει την έκβαση, θα αλλάξουν, θα έρθουν οι μέρες αναψυχής, θα έρθουν οι μέρες ευλογίας. Και οι Θεσσαλονικείς λέει εδώ ότι είχαν, λέει, διωγμούς και θλίψεις, αλλά μένανε στην υπομονή, υπεραυξάναν την πίστη τους, είχαν πλεονάζουσα αγάπη ο ένας προς τον άλλον. Και μέσα που, μέσα στους διωγμούς, μέσα στο κυνηγητό που είχαν και μέσα στις λήψεις, μέσα στις στεναχώριες. Μα γίνεται αυτό? Βέβαια γίνεται. Για να το λέω λόγω στο Θεό, γίνεται. Μα πρέπει να περάσω διωγμούς, πρέπει να περάσω θλίψεις για να υπεραυξάνει η πίστη μου, να πλεονάζει η αγάπη μου? Όχι, δεν πρέπει. Δεν πρέπει. Καλά είναι να, και να αυξάνει και η πίστη μας, να αυξάνει και η αγάπη μας, να αυξάνει και η υπομονή μας, χωρίς να είναι αναγκαίο να περάσουμε καταστάσεις, στεναχώριες, προβλήματα, διωγμούς, λήψεις. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και λέει ο Απόστολος Παύλος στους Ρωμαίους, τι θέλει μας χωρίσει, λέει, από την αγάπη, λέει, του Θεού? Και αναφέρει τι λοιπόν, όχι, συγγνώμη, τις θέλει μας χωρίσει από τις αγάπης του Χριστού? Θλίψεις? Μπορεί θλίψη να μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Ή στεναχώρια? Μπορεί στεναχώρια? Ή διωγμός? Ή πείνα? Ή γυμνώτης? Ή κίνδυνος? Ή μάχαιρα? Καθώς είναι γεγραμμένον ότι ένα κάσο θανατούμεθα όλη την ημέραν. Ελογίστημεν ως πρόβατα σφαγής, αλλά εις πάντα ταύτα υπερνικόμεν για το αγαπήσαντος ημάς. Επειδή είμαι πεπισμένος, λέει ο Απόστολος Παύλος. Ο Απόστολος Παύλος το λέει. Επειδή, λέει, είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχαί, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε άλλη της κτήσης. Σαν να λέω ότι τίποτα, μα απολύτως τίποτα, μπορεί να χωρίσει μας από τις αγάπες του Θεού, της εν Χριστώ Ιησού του Κυρίου ημών. Τίποτα δεν μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού. Αμήν. Λίγα εδάφια θα διαβάσουμε, αδελφέ, έχουμε λίγη ώρα, να μην την αφήσουμε ανεκμετάλλευτη. Σχήλια 62 σελίδα, από την προς Εβραίους σίγμα κεφάλαιο.
Από το 9 εδάφιο μέχρι και το 12. Τρία εδάφια. Περιμόν δε αν και λαλούμεν ούτως αγαπητοί, είμαι πεπισμένοι ότι έχετε τα καλύτερα και συνεχόμενα με τη σωτηρίαν. Διότι δεν είναι άδικος ο Θεός να λησμονήσει το έργο σας και το κόπο της αγάπης την οποία ενδείξατε στο όνομα αυτού. Υπερετήσαντες τους Αγίους και υπερετούντες. Επιθυμούμε δε να δεικνύει έκαστος από σας την αυτήν σπουδήν προς την πληροφορία της ελπίδος μέχρι τέλους. Για να μην γίνετε νοθροί, αλλά μιμητέ των διαπίστεως και μακροθυμίας κληρονομούντων τας επαγγελίας. Αδέρφια μου αγαπητά, μας περιμένουν επαγγελίες ουράνιες. Οι επαγγελίες του λαού Ισραήλ ήταν όλες στη γη αυτή, αδερφέ. Αλλά επαγγελίες για το λαό του Θεού, τον πνευματικό Ισραήλ, είναι επουράνιες. Επαγγελίες, οποίες ο Θεός τις έδωσε, τις υποσχέθηκε και είναι γραμμένες μέσα στο λόγο του. Αλλά για να λάβουμε τις επαγγελίες, θα πρέπει να μείνουμε μέχρι το τέλος. Να κρατήσουμε τη βεβαίωση της παρησίας. Γιατί πολλά μπορούν να συμβούν μέσα στην πορεία και να προκύψουν. Υπάρχει ένα κάφημα σε μερικούς ή σε πολλούς, δεν ξέρω, αδερφοί. Άπαξ αναγεννήθηκες, έχεις την ασφάλεια τώρα ότι θα πας οπωσδήποτε στον ουρανό. Βεβαίως ο άνθρωπος μπορεί να σωθεί όταν μετανοήσει, μπορεί να αναγεννηθεί, μπορεί να λάβει πνεύμα Άγιο, μπορεί να λάβει θεραπείες, μπορεί να λάβει χαρίσματα, ευλογίες, αλλά οι επαγγελίες πού είναι? Οι επαγγελίες, οι ουράνιες επαγγελίες, οι ουράνιες υποσχέσεις που ο Θεός έχει υποσχεθεί, αδερφοί. Εκεί θα είναι το τέλειο, εκεί θα ολοκληρωθούν τα πάντα, εκεί θα δούμε την πραγματικότητα, πώς όντως είναι και πρέπει να είναι τα πράγματα. Εδώ πέρα, σε αυτή τη γη, αδερφοί, όλα είναι πρόσκαιρα. Όλα είναι σαλευόμενα. Όλα είναι, αδερφοί, για τη σάρκα, για το σώμα του ανθρώπου. Θα μου πεις, δεν είναι για την ψυχή? Το μόνο όφελος που έχουμε για την ψυχή μας, αδερφοί, είναι τα πνευματικά που μας έχει δώσει ο Θεός. Είναι ο λόγος του Θεού, είναι οι προσευχές. Είναι η κοινωνία που έχουμε με τα λίλων. Και όλα αυτά τα έχει δώσει και τα έχει κάνει έτσι ο Θεός, αδερφοί, για να μην ξεφύγει ο άνθρωπος του Θεού. Γιατί οι κακές συναναστροφές διευθύνουν τα καλά τα ήθη. Όσο και πνευματικός να είναι ο άνθρωπος, όσο και ευλογημένος να είναι ο άνθρωπος στο Θεό, εάν δεν κρατήσει τη βεβαίωση της παρησίας μέχρι το τέλος, εάν δεν συνεχίζει να ακολουθεί τον Χριστό, να ζει για τον Χριστό και με τον Χριστό, θα χάσει τον δρόμο του, αδερφή. Θα τον πλανήσει η ίδια του η καρδιά. Προσέξτε, δεν χρειάζεται ο διάβολος να μας πλανήσει. Ο ίδιος μας ο εαυτός θα μας πλανήσει, αδερφή. Γίνεται πολύ πιο εύκολα από ότι ο διάβολος θα το κάνει. Να το ξέρετε. Αυτός βέβαια ανοίγει πόρτες, ανοίγει παραδρόμους, αδερφοί μου, αλλά η καρδιά μας, ο εαυτός μας, αυτός είναι. Εδώ λέει, για εσάς δε αδερφοί που έχετε πάρει στερεά απόφαση να ακολουθήσετε τον Χριστό, τους αποκαλεί αγαπητοί, είμαι πεπισμένοι ότι έχετε τα καλύτερα και συνεχόμενα με τη σωτηρία. Δεν έχουμε τα χειρότερα και συνεχόμενα, τα καλύτερα και συνεχόμενα. Ο Θεός έχει δώσει τα πάντα, έχει κάνει τα πάντα σε εμάς και για εμάς, αδερφοί. Δόξα στον Κύριό μας. Πολλές φορές καυχόμαστε σαν να μην λάβαμε τίποτα. Τι έκανε ο Θεός σε μένα, τι με έδωσε εμένα ο Θεός? Γιατί, αδερφοί, μικρό πράγμα είναι να έχεις τη βεβαιότητα ότι έλαβες την αιώνια ζωή, αναγεννήθηκες, ελπίδα ζώσα? Ή να λάβεις το πνεύμα το Άγιο και να λαλείς τα μεγαλεία του Κυρίου? Ή να προφητεύεις? Μικρό πράγμα είναι τούτο. Ή να βρίσκεσαι στο τόπο αυτό απόψε εδώ πέρα παρά να βρίσκεσαι κάπου αλλού, εκεί που συχνάζει η αμαρτία και ο σατανάς. Μάλιστα, εκεί που πάνε τα πλήθη τα πολλά, αδερφοί, μην νομίζετε ότι είναι από τον Θεό. Κάτι άλλο τους ελκύει και τους προσελκύει. Και η απορία μου ήταν στην Αγγλία, γιατί έχω πάει σχεδόν 10 φορές, αδερφοί. Δεν μου είναι καινούρια. Λέω, άνθρωποι από όλο τον κόσμο, τι είναι αυτό το οποίο τους ελκύει? Τι είναι αυτό? Το ποτάμι, βρωμό νερά έχει το ποτάμι αυτό, αδερφοί. Τα νερά είχαν κατέβει τόσο πολύ από την παλήρια της θαλάσσης και τι έγινε εδώ πέρα? 3-4 μέτρα τα νερά κάτω, αδερφοί. Να κόσμος, αδερφοί μου. Λέω, πού πατή να δούνε, λέω. Θα μου πεις, αδερφοί, εσείς τι είδατε εκεί πέρα? Εμείς προτυπήσαμε να περιπατήσουμε και να πάρουμε λίγο καθαρό αέρα, περισσότερο παρά να δούμε τα παλιά τα κτίρια, αδερφοί. Δεν είναι καινούρια και τόσο καινούρια, δόξα στο Θεό. Και την απορία μας την έλυσε ο ταξιτζής μας, πήγαινε στο αεροδρόμιο, γιατί μαζεύεται όλος αυτός ο κόσμος εκεί, αδερφοί.
Μάλιστα. Μαζεύονται μόνο και μόνο επειδή για τους βασιλιάδες, λέει, για τα παλάτια που έχουν εκεί πέρα να δούνε και τα, ένα και το 20 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο πάνε να δούνε το παλάτι δήθεν. Και τι παλάτι, αδερφοί? Παλάτι που κατοικεί αμαρτία και ανομία και παράβαση. Δόξα στον Θεό. Παλάτι. Ένα κοσμικό, ένα επίγειο παλάτι, αδερφοί μου. Το αιώνιο παλάτι του ουρανού όμως, ποιος θα το δει, ποιος θα μπει, ποιος το επιποθεί? Και εμείς αν πιστεί πολλές φορές, αδερφοί, ξεχνάμε τι μας περιμένει. Γινόμαστε κοντόφθαλμοι, βλέπουμε εδώ στη γη και δεν βλέπουμε παραπέρα. Δεν το επιτρέπει η καρδιά μας να δούμε παραπέρα. Στην αρχή τα βλέπαμε όλα, βλέπαμε τον ουρανό ανεωγμένο. Τώρα ο ουρανός κλεισμένος. Γιατί άραγε είναι κλεισμένος? Γιατί, αδερφοί? Υπάρχουν λόγοι σοβαροί. Παραδειγματιζόμαστε αρκετές φορές, αδερφοί, τα κακά παραδείγματα, τα σαρκικά παραδείγματα και όχι τα πνευματικά. Ο Απόστολος Παύλος λέει, «Σημή μητέ μου γίνεστε καθώς και εγώ του Χριστού». Εγώ λεμιμούμε τον Χριστό και πήρα απόφαση να ζήσω για τον Χριστό και να πεθάνω για τον Χριστό. «Σημή μητέ μου γίνεστε», λέει, «άμα θέλετε να με έχετε για παράδειγμα, ναι, γιατί και εγώ τον Χριστό έχω για παράδειγμα, γιατί αυτός είναι ο αρχηγός της τελειωτής πίστεως». Τώρα το να πάρουμε παραδείγματα ανθρώπους που είναι εχθροί του Σταυρού του Χριστού και δεν περιπατούν κατά τον κανόνα τούτο, θα πλανηθούμε, αδερφοί. Το ξέρετε. Θα πλανηθούν, γιατί οι άνθρωποι μεθοδεύουν την πλάνη. Βάζουν διχοστασίες, έρηδες, καταλαλές, συκοφαντίες, μόνο και μόνο για να μην έχει απήχηση ο λόγος που ακούγεται μέσα στην εκκλησία από οποιονδήποτε αδερφό, αδερφή που έχει λάβει από τον Θεό κάτι ώστε να οικοδομηθεί η εκκλησία του Χριστού. Μάλιστα. Δηλαδή καταλαλούν ανθρώπους για χάρη αισθρού κέρδους ή συκοφαντούν για χάρη αισθρού κέρδους. Και έγινε καλό που πήγαμε, αδερφοί, γιατί υπήρχε μια σύγχυση εκεί στα αδέρφια μεταξύ τους και είναι άπειροι, να το πω έτσι, είναι καινούριοι, δεν είναι και τόσο παλιοί. Γι' αυτό και ο λόγος του Θεού, αδερφοί, δεν λέει εις μάτιν ότι οι νεότεροι να υποτάσσουν στους παλαιότερους πρεσβυτέρους, εννοεί τους πρεσβυτέρους εκεί πέρα περισσότερο, αδερφοί. Τους πρεσβυτέρους. Αλλά και μεταξύ μέσα στο λαό. Δηλαδή να υποτασσόμαστε, να τους μιμούμαστε το πολίτευμά τους, εάν είναι κατά το κανόνα τούτο όμως. Εάν η ζωή μου δεν είναι κατά το κανόνα τούτο, τι να μιμηθείς από μένα, αδερφέ? Τι να μιμηθείς? Να έρχομαι όποτε θέλω στην εκκλησία, όποτε γουστάρω? Αφού τα ξέρω όλα. Άμα τα ξέρουμε όλα, ας καθίσουμε στα σπίτια μας. Εγώ προσωπικά δεν τα ξέρω όλα, αδερφοί. Αισθάνομαι και νομίζω δεν ξέρω τίποτα. Μα τίποτα, αδερφέ? Μα διαβάζεις τόσα χρόνια, υπηρετείς τόσα χρόνια. Δεν ξέρω τίποτα, αδερφοί. Δεν γνωρίζω. Και αυτά που γνωρίζω είναι πολύ λίγα. Και αυτά που γνωρίζουμε είναι λίγα. Σαν σε ένα καθρέφτη τώρα βλέπουμε ενιγματοδός. Το τέλειο δεν έχει έρθει ακόμα, αδερφοί. Αλλά όλα αυτά που έχουμε και μας έχει δώσει ο Θεός είναι για την τελειοποίησή μας, για τον αγιασμό μας, για την καθαρότητά μας, αδερφοί μου, για την κατάρτισή μας. Είναι αναγκαίο, αδερφοί, να τα δεχτούμε και να τα λάβουμε όλα αυτά, διότι δεν είναι άδικο ο Θεός να λησμονήσει το έργο σας και ο καθένας θα λάβει το κόπο του κατά το έργο του, αδερφοί. Θα λάβει το μισθό του ο καθένας κατά το κόπο του, κατά το έργο του. Από τον Κύριο. Δεν θα λησμονήσει ο Θεός. Άμα κοπιάζω, πού κοπιάζω, 15 ώρες στο εργοστάσιο, δεν μιλάει για τέτοιους κόπους. Μιλάει, αδερφοί, για κόπους μέσα στο έργο του Θεού, μέσα στην Εκκλησία του Ιησού Χριστού, μέσα στον αγρό του Κυρίου. Μιλάει για τέτοιους κόπους, αδερφοί, για κόπους προσευχής. Ναι, αδερφοί, το να προσεύχεται κάποιος, το να αγωνίζεται κάποιος, είναι πνευματικός ο αγώνας και ο κόπος αυτός, αδερφοί μου. Και τον κόπο της αγάπης την οποία δείξατε στο όνομα αυτού, στο όνομα του Χριστού εννοεί. Γιατί ό,τι κάνουμε, αδερφοί, το κάνουμε στο όνομα του Χριστού και αν το κίνητρο δεν είναι η αγάπη, δεν καταγράφεται τίποτα στο βιβλίο της ενθυμίσεως. Εάν το κίνητρο δεν είναι η αγάπη, δεν καταγράφεται στο βιβλίο της ενθυμίσεως. Το είπα δύο φορές, αδερφοί. Εάν είναι το κίνητρο ο εγωισμός μου ή να φανώ ή να, αδερφοί, δεν καταγράφεται τίποτα, αδερφοί. Όλα μένουν επάνω μου, μένουν για τον εαυτό μου, έχω το κάφημα στον εαυτό μου και όχι το κάφημα στον Ιησού Χριστό. Αδερφοί, εις τον Κύριο δουλεύουμε και τον Κύριο υπηρετούμε.
Και όταν υπηρετούμε τους αδερφούς μας, είναι σαν να υπηρετούμε τον Κύριο. Και όταν αγαπάμε τα αδέρφια μας, είναι σαν να αγαπάμε τον Κύριό μας, τον Ιησού Χριστό. Γιατί τον Κύριό μας δεν τον είδαμε ακόμα, κι όμως τον αγαπάμε, αλλά τα αδέρφια που τα βλέπουμε συνέχεια, θα πρέπει η αγάπη μας να είναι έκδηλη, αδερφή, και θα πρέπει ο αδερφός και η αδερφή να το αισθάνεται. Και να μην κρίνουμε κατά το φαινόμενο, γιατί μπορεί ο αδερφός να περνάει κατάσταση, πρόβλημα, να έχει κάποιο βάρος. Αυτό δεν σημαίνει ότι αδιαφορεί για μένα, δεν με αγαπάει. Δεν φαίνεται από εκεί η αγάπη, αδερφοί. Η αγάπη έχει κόπο. Η αγάπη έχει έργο. Δεν φαίνεται από το πρόσωπο. Γιατί άμα κρίνουμε κατά πρόσωπο, αδερφοί, όλοι θα βγάλετε συμπέρασμα ότι εγώ δεν αγαπάω κανένα από εδώ μέσα. Άμα κρίνουμε κατά πρόσωπο, προσέξτε. Αλλά δεν είναι το πρόσωπο, αδερφοί. Δεν είναι αυτό. Είναι ο κόπος, είναι ο αγώνας, είναι η υποταγή, είναι η υπακοή, είναι όλα αυτά μέσα, αδερφοί μου. Λέει, υπερετήσαντες τους Αγίους και υπερετούντες. Αυτός είναι ο κόπος. Υπερετήσαντες τους Αγίους, δηλαδή τους αδερφούς στην Εκκλησία, και υπερετούντες. Δεν μιλάει μόνο για, δεν μιλάει για πρεσβυτέρους, αδερφοί. Εδώ μιλάει για όλο το λαό. Ο ένας να υπερετεί τον άλλον. Ναι. Ο ένας να αναπληρεί τις ανάγκες του άλλου. Δόξα στον Κύριό μας. Επιθυμούμε δε να δεικνύει έκαστος από εσάς. Επιθυμούμε, λέει, να δείχνει ο καθένας από εσάς την αυτήν σπουδήν. Στην προσδρομή σου επιστολή, λέει στο 10ο κεφάλαιο, να είμαστε στη σπουδή άοκνοι. Στο σχολείο, όσοι είναι οκνηροί αδερφοί, έχουν αποτύχει. Στο σχολείο, όσοι δεν επιμελούνται τα μαθήματά τους, δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους, δεν μπορούν να προχωρήσουν. Και στα πνευματικά έτσι ακριβώς είναι, αδερφοί. Άμα δεν υπάρχει σπουδή και επιμέλεια, μένουμε στάσιμοι. Μένουμε στη σαρκικότητα, μένουμε στην ηπιότητα, διάκριση καθόλου, προσέξτε, αύξηση καθόλου, γονγκισμοί στο φουλ, αδερφοί, διαμαρτυρίες στο φουλ, όλοι οι άλλοι φταίνε, εγώ έχω δίκιο. Και μιλήσαμε στο Λονδίνο για το δίκιο, ότι το δίκιο είναι αυτό το οποίο πνίγει τους χριστιανούς, αδερφοί, είναι μια θηλιά. Εγώ έχω δίκιο. Όλοι έχουμε δίκιο. Άμα πάμε με το δίκιο μας και κρατάμε το δίκιο μας, θα μας γίνει, αδερφοί, θηλιά στο τέλος. Θα μας πνίξει. Και κάποτε είχε δει ένας αδερφός ένα ενύπνιο, μια μεγάλη λίμνη γεμάτη με πτώματα. Τι γίνεται εδώ πέρα, τι είναι αυτό, λέει, εδώ πέρα που βλέπω. Τόσα πτώματα πολλά. Όλοι αυτοί είναι χριστιανοί που τους έπνιξε το δίκιο. Θα μου πεις, αδερφέ, γιατί δεν έχουμε δίκιο. Αδερφοί, ένας είναι ο δίκαιος, ο Ιησούς Χριστός. Εμείς άδικοι όντες, αμαρτωλοί όντες, απειθείς όντες, αλλά δικαιωθήκαμε για τις πίστεως στον Ιησού Χριστό προς τον Πατέρα τον Θεό, αδερφοί. Ένας είναι ο δίκαιος. Και ξέρετε, η δικαιοσύνη έχει φάει πολλούς, αδερφοί. Γιατί να μην λέω ότι έχω δίκιο. Έχω δει αδερφούς που είχαν τόσο πολύ δίκιο που τρελαθήκαν από το δίκιο. Τους έπιασα μοκ. Έχω δίκιο εγώ, αδερφέ. Με πνίγει το δίκιο. Πάτε σε ασφυξία. Άμα σε πνίγει το δίκιο, πάτε σε ασφυξία, αδερφέ. Ο Θεός δεν μας φυλάει, αδερφοί. Ο Κύριος δεν είχε δίκιο που έπαθε τόσα πολλά για μας. Δεν έκανε τίποτα. Τον ελιδωρούσαν, δεν ανελιδώρει. Έπασχε, δεν απειλούσε κανέναν. Δεν είχε δίκιο καθόλου, αδερφοί. Δεν απειλήσε. Δεν αισθάνθηκε αδικημένος, αν και ήταν ο πιο αδικημένος από όλους τους ανθρώπους. Τον αδικήσανε, αδερφοί. Άδικα πέθανε. Όχι, πέθανε για τη σωτηρία μας, αδερφοί. Και αναστήθηκε για τη δικαιοσύνη μας. Δεν πέθανε άδικα ο Χριστός. Καμιά φορά ακούς τις προσευχές να λένε, αδερφοί, για τον αδικοχαμένο θάνατό σου. Τι λέτε, αδερφοί. Δεν πέθανε άδικα ο Χριστός. Πέθανε για μένα και για σένα. Έκανε έργο. Και τέλειο έργο. Και 38 έργο που έχει ισχύ και δύναμη μέχρι σήμερα να σώσει ψυχές. Το έργο του Σταυρού, το έργο της σωτηρίας. Βεβαίως έκανε έργο ο Χριστός, αδερφοί μου. Εδώ λέει, να δεικνύει έκαστος από εσάς την αυτήν σπουδήν προς την πληροφορία της ελπίδος μέχρι τέλους, λέει. Δεν λέει άρχισα θριαμβευτικά, άρχισα δυνατά. Πόσα έχουν δει τα μάτια μου, αδερφοί, άμα σας τα περιγράψω ή πρέπει να γράψω ένα βιβλίο. Θα μου πεις, αδερφέ, τι έχεις δει. Έχω δει ανθρώπους να αρχίζουν, αδερφοί, όχι να προφητεύουν, να τρέμουν τα τζάμια.
να μιλάνε, να ευαγγελίζουν, να φέρουν ψυχές, να κάνουν, να ράνουν. Καλά ξεκινήσαν όλα καλά, μετά όμως το τέλος μετράει, αδερφοί. Και το λέω πάντοτε ότι οι χριστιανοί δεν πρέπει να είναι των 100 μετρών, ούτε των 200 μετρών, ούτε των 400, ούτε των 1000. Αλλά θα πρέπει να είμαστε ούτε μαραθωνιοδρόμοι, γιατί είναι περιορισμένος και ο μαραθωνοδρόμιος. 42 χιλιόμετρα και κάτι, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι. Και λίγα μέτρα. Ή 41 ή 40, κάπου εκεί μέσα είναι. Αλλά υπάρχουν κάποιοι δρομοί, αδερφοί, οι οποίοι τρέχουν ημερόνυχτα ολόκληρα και δεν κουράζονται. Το πιστεύετε? Υπάρχουν. Και ο χριστιανός δεν κουράζεται όταν έχει, αδερφοί, αποθέματα, όταν λύει δύναμη από τον Θεό. Όταν έχει πνευματικά αποθέματα, δεν λέει «αχ, κουράστηκα, αχ, απέκαμα, αχ, ατόνισα». Όταν δεν προσεύχομαι, θα κουραστώ και θα τονίσω. Όταν δεν τρέφομαι από το λόγο του Θεού, θα πεινάσω και θα τρώω ξυλοκέρατα. Θα τα ψάχνω μάλλον τα ξυλοκέρατα, γιατί κανείς δεν θα μου δίνει, όπως τον άσωτο ιό. Ο Θεός να μας φυλάξει, αδερφοί. Και άμα δείτε χριστιανό να αγωνίζει, να μουρμουρίζει, σημείο κατά δεθέν είναι, αδερφοί, τα μούτρα να και προσευχή καθόλου. Άμα δεις χριστιανό χαρούμενο, χαμογελαστό, αδερφοί, και να βλέπεις να σε αγκαλιάζει και να σε σφίγγει, να ξέρεις ότι ο αδερφός πάει καλά στα πνευματικά. Δεν μπορεί να προσποιηθεί, θα προσποιηθεί μία, δύο, τρεις, πώς θα προσποιηθεί? Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτά ήταν αγκαία τα οποία χρειαζόμαστε και θέλουμε, αδερφοί, να περισσεύουν στη ζωή μας, για να μην γίνετε νοθροί. Απέναντι λέει, εγίνατε νοθροί στα σακοάς. Δηλαδή βαρύ ακούγανε. Να μην γίνετε νοθροί, δηλαδή να μην βαρυνθείτε. Να μην βαρυνθούν οι καρδιές από κρεπάλεις και μέθες και μέρνες βιωτικές. Να μην βαρυνθούν τα αυτιά, γιατί ένας που βαρύ ακούει, πρέπει να το πεις μία, δύο, τρεις φορές και μετά, ακούς, είπες τίποτα? Και στα πνευματικά έτσι είναι, αδερφοί. Να μην βαρυνθούν τα αυτιά, αδερφοί. Ερχόμαστε στην εκκλησία, μας πιάνει ο ύπνος. Εννοείται πνευματικός ύπνος, έτσι. Δεν λέω κλείνουμε τα μάτια και κοιμόμαστε να ρουχαλίζουμε κιόλας. Υπάρχουν και αυτά τα φαινόμενα που δεν πρέπει να κοιμόμαστε και πνευματικά, αλλά ούτε και σωματικά, αδερφοί. Αλλά να είμαστε άγρυπνοι, αδερφοί, και τα μάτια μας ανοιχτά και τα αυτιά μας ανοιχτά. Αλλά και η καρδιά ανοιχτή. Αλλιώς ο λόγος του Θεού δεν βρίσκει απήχηση μέσα μας, αδερφοί. Από εδώ μπαίνει, από εδώ βγαίνει. Τι κήρυγμα, τι ακούσαμε σήμερα στην εκκλησία? Για πες μας, δεν θυμάμαι, ξέχασα. Ξέχασα, γιατί το μυαλό είναι αλλού, αδερφοί. Ο Κύριος να μας ελέσει και να μας ευλογήσει, αδερφοί. Και τελειώντας λέει, για να μην γίνεστε νοθροί, αλλά μιμητέ τον διαπίστεως, μιμητέ ποιον, των αδερφών, οι οποίοι αγωνιστήκανε πριν από εμάς. Και μακροθυμίας, μην απιστεί μέχρι το τέλος, ήτανε μακρόθυμοι, κληρονομούντας επαγγελίας. Μάλιστα. Ωραία. Άμα δεν κληρονομήσουμε εμείς επαγγελίες, ποιος θα κληρονομήσει? Τα παιδιά μας? Ξεχάστε το. Αδερφοί, οι γονείς πρέπει να είναι το καλύτερο παράδειγμα για τα παιδιά τους. Οι γονείς πρέπει να πηγαίνουν μπροστά. Μαζί, πατέρας και μητέρα. Προσέξτε, γιατί άμα ο πατέρας πάει έτσι και η μητέρα πάει έτσι, μπερδεύονται τα παιδιά μας. Αλλά οι γονείς θα πρέπει να έχουν το ίδιο ζυγό και να πηγαίνουν μια πορεία και κατεύθυνση και οι δύο, αδερφοί. Αλλιώς τα θύματα μέσα στην πορεία θα είναι τα παιδιά μας. Και το λέω με τα λύπης, αδερφοί. Δυστυχώς, το λέω. Θα είναι τα παιδιά τα θύματα. Όταν ο πατέρας λέει έτσι και η μητέρα λέει έτσι, πάει το παιδί. Μπερδεύτηκε. Και θα κάνει το δικό του μετά. Αφού αυτοί δεν τα βρίσκουν, εγώ τι να τους ακούω? Ποιον να ακούσω, τον μπαμπά ή τη μαμά? Εσύ ποιον θα ακούσεις, αδερφέ, για πες μου. Τον μπαμπά ή τη μαμά? Εμένα όταν η μαμά μου τις έβρεξε για τα καλά, άκουγα τη μαμά. Και τον μπαμπά βέβαια, τον πατέρα. Αδερφή. Όταν έφαγα το ξύλο της μαϊμούς που λένε της χρονιάς, τότε τη σεβόμουν. Πριν δεν τη σεβόμουν. Μιλούσα άσχημα στη μητέρα μου. Δεν τη σεβόμουν καθόλου. Δηλαδή για να σεβαστούμε τον Θεό και να φοβηθούμε τον Θεό, αδερφοί, πρέπει να πλώσει το χέρι του? Πρέπει να μας παιδέψει? Καμιά παιδεία δεν προξενεί χαρά στην αρχή. Ο σαρκικός άνθρωπος δεν δέχεται την παιδεία του Θεού, αν το ξέρετε. Ο πνευματικός
τη δέχεται και ξέρει ότι καλό θα γίνει σε αυτόν. Όσοι δεν έχουν περάσει από την παιδεία του Θεού, αδερφοί, είναι νόθα παιδιά. Αλλά όποιος έχει περάσει από την παιδεία του Θεού, θα μου πεις, αδερφέ, τι είναι παιδεία Θεού? Οι στεναχώριες, οι θλίψεις, οι κακουχίες, ακόμα και αρρώστιες μπορεί να είναι. Είναι παιδεία αυτό, αδερφοί. Δαμάζεται η σάρκα, ταπεινώνεται η σάρκα, δυναμώνει ο άνθρωπος του Θεού στο πνεύμα, τα κεχαυνωμένα χέρια υψώνονται πλέον και τα παραλυμμένα γόνατα ανορθώνονται και αρχίζει να περπατάει σωστά. Να περπατάμε σωστά, αδερφοί, και ο Κύριος θα μας ευλογήσει. Αμήν.